Γεια σας φίλοι μου, είμαστε πάλι εδώ στο κανάλι μου Cooking with Helen να κάνουμε άλλη μία συνταγή. Σε μια εβδομάδα έχουμε Χριστούγεννα, είμαστε σε περίοδο νηστείας, γι' αυτό ήταν ιδέα της μητέρας μου, θα το πω αυτό. Θα κάνουμε ένα γλυκάκι νηστίσιμο, κουρκουμπινάκια γλυκά νηστίσιμα λοιπόν. Μια πολύ εύκολη συνταγή, η οποία χρειάζεται ένα μόνο βασικό υλικό, τα φύλλα κρούστας. Έχω πάρει ήδη εγώ, τα έχω σκεπασμένα, φύλλα κρούστας, τα έχω καταψύξει. Έχουν ξεχωρίσει, είναι μια χαρά έτοιμα για να τα φτιάξω, αλλά το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να κάνουμε είναι το σιρόπι. Θα φτιάξουμε το σιρόπι, να το αφήσουμε να κρυώσει και μετά θα φτιάξουμε τα φύλλα κρούστας, να τα τηγανίσουμε. Το σιρόπι πρέπει να είναι κρύο και τα κουρκουμπινάκια να είναι ζεστά. Θα το ξαναπώ και στη συνέχεια. Σιρόπι να είναι κρύο. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε το σιρόπι μας. Λοιπόν, σε ένα κατσαρολάκι θα βάλουμε 300 ml νερό, 500 γραμμάρια ζάχαρη και ένα ξυλάκι κανέλας. Θα αφήσουμε να πάρει βράσει καλά το σιρόπι. 3 λεπτάκια θα το βράσουμε σε μέτρια φωτιά και θα το αφήσουμε στην άκρη να κρυώσει. Το σιρόπι μας άρχισε να βράζει. Από αυτό το σημείο μετράμε 3 λεπτά. Σε 3 λεπτά κλείνουμε τη φωτιά και το αφήνουμε στην άκρη. Έχουν περάσει τα 3 λεπτά και είμαστε έτοιμοι. Θα κλείσουμε τη φωτιά και θα το αφήσουμε στην άκρη να κρυώσει. Πάμε να φτιάξουμε τα φύλλα κρούστας. Ετοιμάσαμε το σιρόπι μας και τώρα πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε τα φύλλα κρούστας. Τα φύλλα κρούστας είναι 12. Άρα εμείς θα φτιάξουμε 6 ρολάκια. Θα πάρουμε κάθε φορά που θα παίρνετε ένα φύλλο κρούστας, θα το σκεπάζετε πάλι με την πετσέτα για να μην ξεραθούν. Θα πάρετε ένα φύλλο κρούστας και με ηλιέλαιο, γιατί είπαμε ότι είναι νηστίσιμη η συνταγή μας. Αν δεν ήταν, μπορούσαμε να βάλουμε λιωμένο βούτυρο. Εμείς θα βάλουμε ηλιέλαιο. Δεν θα αλείψουμε την επιφάνεια έτσι με το πινέλο μας, θα τα ραντίσουμε τα φύλλα. Θα τα ραντίσουμε με ηλιέλαιο. Θα βάλουμε ένα δεύτερο από πάνω. Θα το ραντίσουμε και αυτό. Αν σας κοπεί, δεν πειράζει. Δεν θα φανεί πουθενά και να κοπεί. Και έτσι πως είμαστε. Θα το γυρίσουμε αυτό, έτσι. Θα το γυρίσουμε στα 2 το φύλλο. Έτσι. Και θα προσπαθήσουμε τώρα να φτιάξουμε ένα σφιχτό ρολάκι. Επειδή θα φτιάξουμε 6 ρολάκια και να μην σας πετύχει με την πρώτη φορά, δεν πειράζει. Και σε αυτό το σημείο και εδώ πέρα θα ραντίσουμε με λίγο ηλιέλαιο, όσο πιο σφιχτό μπορείτε. Και εδώ στις άκρες να το πατήσετε να κλείσει. Τα κουρκουμπινάκια είναι πολύ εύκολο γλυκό και πολύ νόστιμο. Γίνεται έτσι τραγανό, ωραίο, θα το τηγανίσουμε κιόλας. Λοιπόν, κάναμε ένα ρολάκι, να το. Λοιπόν, αυτό τώρα θα το βάλετε σε ένα ταψάκι, όπως σας δείχνω εδώ πέρα. Θα φτιάξετε και τα 6 ρολάκια και θα τα βάλουμε στο ψυγείο για 10 λεπτά, λίγο να παγώσει με το ηλιέλαιο και μετά θα τα κόψουμε κουρκουμπινάκια σε κομματάκια. Πάμε να φτιάξουμε και τα 6 ρολάκια και στο τέλος σας τα δείξω όλα μαζί. Φτιάξαμε τα ρολάκια μας, 6 ρολάκια, έγιναν καλά. Θα τα βάλουμε τώρα 10 λεπτά στο ψυγείο, θα τα σκεπάσετε με μια μεμβράνη για να μην μας ξεραθούν. 10 λεπτάκια και θα τα βγάλουμε να τα κόψουμε για να τα τηγανίσουμε. Είναι πολύ σημαντικό, μην ξεχάσετε να τα σκεπάσετε. Καθ' όλη τη διάρκεια που φτιάχνετε τα κουρκουμπινάκια θα τα σκεπάσετε και με πετσέτα και με μεμβράνη. Έχουμε βγάλει τα ρολάκια μας από το ψυγείο και τώρα πάμε να τα κόψουμε. Το πάχος τους πρέπει να είναι μικρό. Εγώ σας το λέω χοντρικά, 2 δάχτυλα πρέπει να είναι. Δηλαδή τόσο. Όχι μεγαλύτερο, τα κουρκουμπινάκια είναι πολύ μικρά. Έχω ήδη κόψει εδώ ένα για να το δω. Έτσι πρέπει να γίνουν. Για να κόψουμε και αυτό. Από κάτω να βάλετε μια επιφάνεια, έχω βάλει και εγώ για να μην χαράξει τον πάγκο σας.
τόσα. Όλα τα ρολάκια μας, τα έχουμε εδώ, θα τα κόψουμε, θα τα κάνουμε κομματάκια και θα πάμε να τα τηγανίσουμε. Κόψαμε και τα 6 ρολάκια μας, έχουν βγει περίπου 80 με 100 κομμάτια να υπολογίζετε για 12 φύλλα κρούστας, ένα πακέτο φύλλα κρούστας. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε να τα τηγανίσουμε. Το λάδι έχει γίνει και είμαστε έτοιμοι να τηγανίσουμε. Έχω κάνει ήδη εγώ εδώ μερικά για να τα δω. Θα προσέχετε η φωτιά σας να είναι χαμηλή για να μην σας καούνε. Βάλαμε και τα τελευταία να γίνουνε. Κοιτάξτε πως έχουν γίνει. Κοιτάξτε τι πολλά. Πάρα πολύ ωραία. Και είναι κιόλας. Τώρα θα τα βάλουμε, μόλις γίνουν και τα τελευταία, θα τα βάλουμε έτσι πως είναι ζεστά μέσα στο σιρόπι. Λοιπόν, έτσι πως είναι τώρα ζεστά, κοιτάξτε τα τι ωραία που γίνανε. Θα τα βάλουμε ένα-ένα στο σιρόπι, να τα αφήσουμε μερικά δευτερόλεπτα να ρουφήξουν σιρόπι και θα τα βγάλουμε, να τα βάλουμε σε μια πιατέλα. Έχουμε σιροπιάσει τα κουρκουμπινάκια μας, είναι έτοιμα, κουρκουμπινάκια γλυκά νηστίσιμα. Πραγματικά έχουν γίνει πάρα πολύ ωραία. Έχουν γίνει τραγανά, μελώσανε πολύ καλά και επειδή ήταν κρύο το σιρόπι μας και ζεστά τα κουρκουμπινάκια, ρούφηξαν και πολύ ωραία το σιρόπι, έχουν γίνει πολύ τραγανά. Θα δοκιμάσω, να σας δείξω κιόλας. Είναι πάρα πολύ τραγανά, είναι πολύ ωραία. Έχετε ένα φύλλο κρούστας, έχετε ζάχαρη, ηλιέλαιο έχετε, τότε φτιάξτε τα κουρκουμπινάκια νηστίσιμα, πάρα πολύ ωραία. Κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου για να παρακολουθείτε όλα μου τα βιντεάκια. Γεια σας!